Γεια σας παιδιά, λοιπόν, όπως βλέπετε είναι μια μέρα στο Brawl Stars και πάω στο shop και πήρα τα waffles, πήρα και αυτά τα πράγματα, σίγουρα θα εξοδέψουμε 79 τζεμάκια εδώ. Χριστέ μου. Ωραία, ευχαριστώ για τα 5 πιάχιστα. Ωραία, και όπως είναι εδώ, πάω εδώ για να πατήσω αυτά. Και τι βλέπω? Και μαντέψτε τι κάνω τώρα. Μόλις κάναμε unlock το Dustin Nita, παιδιά. Το Hypercharge skin της Dustin Nita. Hypercharge skin στην Nita. Είναι ένα πολύ ωραίο skin. Το βγάζουμε και φωτογραφία. Και πού πάμε? Οκ, μπράβο. Επειδή έχω δει τη σειρά, θα βάλω αυτά. Θα κάνουμε και το push, παιδιά. Απλά είμαι άφωνος. Και θα αλλάξουμε και το battle card. Απλά πρέπει να βρούμε κάτι τέτοια. Α, ναι, ξέρω. Αρχή, βάλε την Nita. Το βάζουμε αυτό και τώρα ερχόμαστε εδώ κάτω-κάτω. Και βάζουμε εδώ αυτό και εδώ αυτό. Και εδώ όχι αυτό, και να βάλουμε αυτό. Ή το γκρι, για να φαίνεται πιο όψη. Αυτό μου φαίνεται το ψεντά, να το. Και το Legend. Και φυσικά θα κάνουμε push, θα παίξουμε 2 παιχνίδια. Θέλουμε να κάνουμε activate και το Hypercharge της, γιατί την έχουμε Hypercharge. Α, γιατί έβαλα Gem Crab τώρα. Ωραίο battle card. Damn. Παιδιά, έχω δει όλη τη σειρά, έχει βγει και η σεζόν 5. Είναι 4 επεισόδια, τα έχω δει. Άμα θέλετε spoilers, έχετε εδώ τα αγοράξει. Κοίτα, για αυτή την πίστα δεν είναι κάτι. Εντάξει. Άρα απλά καθόμαστε εδώ, ξέρω εγώ. Καλός ο Γκάς. Έλα ρε Ντάριο. Να. Έλα. Παιδιά, έχουμε χάσει γιατί κάποιος δεν μπορεί να κάνει το jump out. Θα πεθάνω, αλλά. Έλα. Αχ, Χριστέ, Λίον, δεν μπορώ. Κοίτα, κι εγώ δεν έκανα κάτι. Αλλά Λίον, Χριστέ μου. Τέλος πάντων, παιδιά. Αυτός, άμα δεν ξέρετε, παίρνω λίγο.
Το κανονικό, ναι. Αυτός, άμα δεν ξέρετε, είναι ο Dustin. Είναι από τη σειρά με το Demar Dog. Απλά να δείτε τη σειρά, παιδιά, είναι πολύ ωραία. Και σε σχέση με τα άλλα μου σκηνάκια, αυτό έχει διαφορά. Αυτά τα ρούχα φορούσε στο σχολείο που του έσκησαν την μπλούζα, παιδιά. Και εδώ φυσικά θα βάλουμε το μαγεμένο αυτό, το πράσινο, αυτό, ωραία. Παιδιά, επιτέλους το Dustin ήταν εντάξει, παίζουμε και με άλλη νύτα. Είμαι ένα badge παραπάνω από αυτήν και το... Είναι πολύ ωραίο σκηνάκι. No, πάμε καλά. Psych. Έλα ρε. Και εγώ γιατί στοχεύω να μπορώ να τους... Έλα, πέθαναν. Ρε Dynamite. Wait until I do εντάξει, δεν έκανε κάτι. Ωραία, έχει το speed να ξέρω. Ούτε λίγο damage. Nice tap. Όχι ρε φίλε, ο Ρίκο είναι πάρα πολύ καλός εδώ. Και εδώ που έκατσε έχω κάνει μεγάλη βλακεία. Ωραία, εσύ δεν θα πας πουθενά. Απλά να στο επιβεβαιώσω. Ωραία. Πώς! Με έκανε snipe! Φρανκ, έχει super, κάνει stand την ήττα. Και εγώ θέλω. Έλα. Πάμε. Πάμε παιδιά. Έχω κάνει hyper. Έλα ρε. Ρε φίλε Dynamite, παιδιά. Dynamite, you suck, you just suck, you just suck, you just suck. Welcome to Hawkins, population doom. Ωραία. Ένα win, τέλος πάντων. Ας παίξουμε και λίγο με τον... Πόρε φίλε αυτός ο Dynamite. Τέλος πάντων, λοιπόν. Παιδιά, κάντε και μια εγγραφή. Φτάνουμε τους 50 εγγραφές. Δεν μπαίνει. Πώς? Με το λαμπάκι.
σπασμένη η τύχη του. Ναι. Don't make me get Nita. 652. Ναι, τι κάνω. Έξυπνο, παιδιά. Ωραία. Δεν θα βγει. Α, ναι, overtime, παιδιά, δεν το είδα ποτέ το overtime. Έλα, παίξε μια πάση τώρα. Τι έκανε ο Κορντέλιους, παιδιά, δεν μπορώ σήμερα. Τον είδατε όλοι. Πάτησε gadget, win trading. Φτιάξου. Τίποτα, παιδιά, δεν. Ελάτε, έχουμε OG, Rip, Matt και BB. Έλα, BB με Sigma player icon. Τι σε αυτό σκηνή. Γκολ ούτε καν. Εντάξει, δεν πειράζει άμα δεν το βάλει. Α, κατάλαβα, έκανε βλακιά ο Μόρτις. Δεν μπαίνει. Έλα το όνομα. Παιδιά, δεν μπορώ. Άντε επιτέλους. Δεν έκανα τίποτα. Δεν πειράζει. Ας δοκιμάσουμε και το Funk Mythic. Here's the bag. Believe it. Ωραία. Θα αλλάξω πάλι το Battle Pack.
αυτός. Έλα ρε φίλε, extra power. Έχουμε νικήσει ένα μάτς τουλάχιστον. Ρε, ο Μόρτις μας κάνει cooking. Δεν πειράζει. Μπρο, το Μόρτις τον θέλω friend 1v1. Γιατί να το κάνεις στο bounce? Όπου πηδήξει μπορεί να το έχει πεθάνει. Εντάξει. Double kill. Τι κάνει ολόκληρη αστεία. Δεν μπαίνει σωστά. Μπράβο ρε, XD. Ρε φίλε, τον θέλω friend αυτόν μπρο. Ωραία, σούπερ ρε. Είναι πολύ καλός. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο, αν θέλετε γράψτε το ID σας στα σχόλια για να παίξουμε μαζί. Και τα λέμε... Όχι, περιμένετε να φτιάξω το battle κάτι που σας είπα. Ωραία, και το pin. Γιατί όμως οι φακοί έκαναν. Δείτε λίγο, το έκαναν μπλε. Ενώ δεν είναι μπλε. Τέλος πάντων. It's go time. I just wanna run away. Teamwork for the win. Money, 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 money. Όχι. Αυτό. Πού είναι? Να το παιδιά. Θα βάλουμε το ξέρετε. Α, ναι, το ξέρω σήμερα δεν ξέρω πότε πήρα. Να το. Παιδιά, κλείνω εδώ το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.